Μου τη πάει αυτός ο παγάκιας. How about to chase him? The sun. The sun. Boom. Golden box! Golden box! Τι λέει ρε καημένο. Όχι. Όχι, ήθελα να σας κάνω φάρσα. Ναι, ρε φίλε, το είδαμε. Που λέει, δεν έλεγε Golden Box. Golden Buy. Με έφαγαν τα μπάλια. Είμαι πολύ... Γιώργο. Πάτερ, μου είχες στείλει έτοιμα φιλίας. Ναι. Ναι. Όχι. Μην νομίζεις. Ένας ήρθε ουρανοκατέβατος. Γιώργο. Ναι. Όχι εσύ ο άλλος. Μαλτζάκο. Τι θες Γιαννάκο. Το Double kill. πρώτο ticket. Στο τάνκι. Και εγώ το πήρα. Το έχεις. Ναι, αλλά δεν το χρησιμοποιώ. I need to get out of here now. Τη γλίτωσα μία. Εφλόρας. Τη γλιτώνω.